εργασιακή, ψυχική εξάντληση, ανθεκτικότητα, κρίσεις. Ας ξεκινήσουμε από το τελευταίο, κρίση. Στον καθημερινό λόγο γίνεται μια κατάχρηση, θα έλεγα, κρίση και κατάχρηση αυτού του όρου, μια λέξη πάνχριστο δηλαδή, που στο τέλος φοβόμαστε θα καταντήσει να σημαίνει τόσα πολλά πράγματα, ώστε να κινδυνεύει να μην σημαίνει τίποτα. Προτείνω να κρατήσουμε για την ομιλία την κρίση ως την κατάσταση εκείνη όπου υφίσταται αναποδογύρισμα και βίαιη ανατροπή όλων των βεβαιοτήτων μας. Δεν θέλω να υπονομεύσω την έννοια της άνοιξης που πολύ ωραία είπε η κυρία Φρακάκη, αλλά υπάρχει και πίσω από την άνοιξη υπάρχει και ένας χειμώνας που παραμονεύει και νομίζω ότι για να μπορέσουμε να υποδεχτούμε την άνοιξη αξίζει να μην συγκαλύψουμε τα χειμερινά φαινόμενα. Το κρύο, την παγωνιά και όλα αυτά που ζείτε πολύ καλά και ζούμε και που μπαίνουν μέσα στην έννοια κρίση. Η κρίση λοιπόν αυτή, 4 τόσα χρόνια μετά, μπορούμε πλέον να το βεβαιώσουμε και να το βεβαιώσετε, δεν είναι μόνο οικονομική, αλλά αγγίζει τη ρίζα της ύπαρξής μας. Ανατρέπει τον τρόπο που προσλαμβάνουμε τον εαυτό μας, τον τρόπο που μεγαλώνουν τα παιδιά μας, τον τρόπο που ονειρευόμαστε, τον τρόπο που δεν ονειρευόμαστε και βεβαίως τον τρόπο που εργαζόμαστε. Περιττώ να πω, τα ξέρουμε λίγο πολύ τα στοιχεία, 1,5 εκατομμύριο άνεργοι, εγώ θα πω ότι είναι 3 εκατομμύρια άνεργοι, γιατί πίσω δεν είναι ατομική υπόθεση ενεργεία. Πίσω από κάθε έναν άνεργο κρύβεται μια ολόκληρη οικογενειακή ιστορία. Με 1,5 λοιπόν, έστω 1,5 εκατομμύρια ανέργους, με κατακόρυφη αύξηση των ψυχικών διαταραχών, των καταθλίψεων, των αυτοκτονιών, ξέρουμε όλα αυτά. Των εξαρτήσεων από κάθε λογής νόμιμων και παράνομων ουσιών, εκείνο που μοιάζει πραγματικά να είναι πολύ δύσκολο σήμερα είναι να υπάρχει, να είμαστε κοντά σε αυτό που λέμε ψυχική υγεία και σε αυτό που ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας ορίζει ως ψυχική υγεία, την ικανότητα δηλαδή που έχει το άτομο να δημιουργεί δεσμούς, κοινωνικούς δεσμούς, να αντιμετωπίζει τις αντιξοότητες της καθημερινότητας και να μπορεί να επενδύει στο μέλλον. Αυτό το τελευταίο, αυτή η επένδυση στο μέλλον, στην αυριανή μέρα, μοιάζει να πάσχει πιο πολύ απ' όλα. Ο Φρόιντ το λέει πολύ πιο απλά, ενώ αυτόν τον ορισμό, τον φευγαλαίο και πολύ δύσκολα εντοπίσιμο ορισμό για τη ψυχική υγεία, το λέει πολύ απλά και περιεκτικά ο Φρόιντ και νομίζω λίγο μας εισάγει στο θέμα μας, στην εργασία. Λέει πολύ απλά λοιπόν ότι η ψυχική υγεία είναι η ικανότητα να αγαπάς και να εργάζεσαι. Η κρίση λοιπόν μέσα σε όλα τα ζωνά ανατρέπει αυτή την ικανότητα του να εργάζεσαι. Για την εργασία τώρα, πολλά μπορούμε να πούμε. Υπάρχουν εδώ οι σοφές, να προστρέξω στη σοφή ελληνική παροιμία που λέει «Η πολλή δουλειά τρώει τον αφέντη» ή μια κινέζικη παροιμία που βρήκα ετοιμάζοντας την ομιλία μου σήμερα, που μου άρεσε έτσι πολύ, σας τη λέω, λέει «Αν θες να είσαι ευτυχισμένος για ένα απόγευμα, αγόρασε ένα μπουκάλι κρασί. Αν θες να είσαι ευτυχισμένος για την υπόλοιπη ζωή σου, απόλαυσε την εργασία σου. Enjoy your work». Αυτό το enjoy, εκεί είναι όλο το στοίχημα για να μπορέσει να υλοποιηθεί αυτό το και το ζητούμενο που είναι σήμερα στη σημερινή μας ημερίδα, η διασφάλιση της ποιότητας στον χώρο εργασίας. Διαρωτάται κανείς πόσο σημαντική είναι αυτή η αίσθηση της ικανοποίησης μέσα στη δουλειά του από τον εργαζόμενο. Υπάρχει όμως και άλλα που λέγονται για την εργασία, που μας δείχνει πόσο έχει υποθεί ότι η εργασία είναι να αναβάλεις τη ζωή σου για αργότερα. Υπάρχει ένα πολύ απλό τεστ αμερικανικής προέλευσης, αμερικανιά, το είναι πολύ, που είναι πολύ απλοϊκό και πολύ έτσι εύγλωτο σε αυτό που μας λέει. Λέγεται Who am I? Και
χρειάζεται, σε ρωτάνε ποιος είσαι και πρέπει να απαντήσεις έτσι με τα πρώτα πράγματα που σου έρχονται στο νου. Ποιος είσαι, ποιος είναι. Το πρώτο πράγμα που έρχεται αυθόρμητα στο μυαλό μας στο να απαντήσουμε για την ταυτότητά μας είναι η εργασία μας. Είμαι ψυχολόγος, είμαι νοσηλευτής, είμαι άνεργος. Στην εργασιοκεντρική κοινωνία μας, χωρίς κρυσταλλωμένες επαγγελματικές ιδιότητες, το άτομο δεν σημαίνει τίποτα. Είναι σαν να μην υπάρχει. Δεν είναι αναγνώσιμο. Εχέγγυα λοιπόν ταυτότητας, αξιοπρέπειας, προσφέρει ή εν πάση περιπτώσει προσδοκούμε να προσφέρει το επάγγελμά μας. Και όπως καταλαβαίνουμε, τα πράγματα παίρνουν την κάτω βόλτα όταν αυτό δεν συμβαίνει. Όταν η εργασία σου δεν σε ικανοποιεί. Τότε ανοίγει ένας δρόμος που πραγματικά μπορεί να σε οδηγήσει στην κόλληση. Στο τέλος αυτού του δρόμου υπάρχουν άνθρωποι στην τρίμια. Όταν πάσχει σε μεγάλο βαθμό η σχέση σου με την εργασία, είναι σαν να ζεις μια ακροτηριασμένη εκδοχή ύπαρξης. Και εδώ έχει ενδιαφέρον να δούμε και τι λένε, ας πούμε, μια βασική φράση που λέει ένας άνεργος. Λέει, είμαι τελειωμένος. Είναι η ίδια φράση αυτή που συνθέτει το βίωμα ενός γέρου κλεισμένου στο τέλος της ζωής του, είμαι τελειωμένος, ενός καταθλιπτικού που βιώνει έντονα το θέμα της κατάθλιψης και μπορεί να χαρακτηρίζει έναν εργαζόμενο που πάσχει από αυτό που θα θελήσω εδώ να μοιραστώ μαζί σας, από αυτό το εργασιακό στρες που στην αγγλοσαξονική το γνωρίζουμε ως burnout, κάψη. Κάπου δηλαδή βλέπετε πώς εδώ συντεριάζουμε το βίωμα της ανεργίας, της κατάθλιψης και του εργασιακού στρες. Αν θέλουμε όμως, μπορούμε να μείνουμε σε αυστηρά οικονομίστικους όρους, που έτσι κι αλλιώς έχουν την πρωτοκαθεδρία του σήμερα, και να επικαλεστούμε τι στοιχίζει σε χρήμα, σε κόστος, τι στοιχίζει αυτή η εργασιακή εξουδένωση για την οποία θα σας μιλήσω. Βρήκα κάτι τρελά νούμερα, εντάξει, δεν ξέρω και κατά πόσο ισχύουν. Για παράδειγμα, ότι ο Διεθνής Οργανισμός Εργασίας λέει ότι για την αμερικανική βιομηχανία 200 δισεκατομμύρια δολάρια το χρόνο σε απουσίες από την εργασία, σε απώλεια παραγωγικότητα, σε ιατρικές ασφάλειες, σε ατυχήματα. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση επίσης έχω βρει κάτι τρελά νούμερα, πόσο στοιχίζει η εργασιακή εξουθένωση. Τώρα, φοβούμαι ότι το δικό σας επάγγελμα, τα επαγγέλματα υγείας, είναι πρώτα είναι επαγγέλματα υψηλού ρίσκου. Από όλα τα επαγγέλματα μοιάζει αυτά να είναι τα επαγγέλματα υψηλού ρίσκου στην επαγγελματική εξουθένωση. Οι επαγγελματίες δηλαδή υγείας, τα λεγόμενα επαγγέλματα προσφοράς, τα helping professions, και εδώ η έννοια του care έχει σημασία στα αγγλικά, να τη σκεφτούμε λίγο, θα πω στο τέλος θα κάνω μια μικρή μνήμα για αυτό το θέμα της φροντίδας, της προσφοράς. Αυτά λοιπόν τα επαγγέλματα μοιάζει να είναι τα πιο επιρρεπή στην δημιουργία και στην αύξηση της επαγγελματικής εξουθένωσης. Δεν είναι απορίες, έτσι. Είναι επαγγέλματα από τα οποία εξαρτάται η ζωή του άλλου ανθρώπου ή η ελπίδα για τη ζωή του ή η προσδοκία για τη ζωή του. Δηλαδή καθημερινά οι αποφάσεις που παίρνουν μέσα στα πλαίσια της δουλειάς σας δεν αφορούν το πιο σημαντικό αγαθό του ανθρώπου, τη ζωή του. Ένας εργαζόμενος σε ένα σούπερ μάρκετ, σκεφτόμουν, σε ένα βενζινάδικο, σε ένα πανεπιστήμιο, σε μια βιβλιοθήκη, αν δεν κάνει καλά τη δουλειά του, δεν θα γίνει και τίποτα. Σκεφτείτε τι θα γίνει όμως αν κάποιος από εσάς δεν κάνει καλά τη δουλειά. Και ξέρετε, σκεφτόμουν εδώ υπάρχει ένα μεγάλο παράδοξο στα επαγγέλματα υγείας. Ένα τεράστιο χάσμα δημιουργείται. Από τη μια υπάρχει αυτή η αίσθηση που εύκολα γίνεται ότι είσαι απαξιωμένος,
δεν αναγνωρίζει τη δουλειά σου, ότι απαξιώνεις εσύ τον εαυτό σου, και όμως εκεί απέναντί σου υπάρχει ένας άλλος, υπάρχει ένας ασθενής που κάπου σε βλέπει σαν Θεό, από κάπου περιμένει από σένα να του σώσει τη ζωή. Σκεφτόμουν λοιπόν στο ψυχολογικό επίπεδο αυτό το χάσμα ανάμεσα στο πόσο απαξιωμένα και απαξιωτικά μπορεί ένας άνθρωπος που πάσχει από αυτή την εργασιακή εξουθένωση, είναι ένα από τα κεντρικά συμπτώματα, όπως θα δούμε, όταν βλέπει τον εαυτό του μηδαμινά, και από την άλλη μεριά αυτή η ελαχιστοποίηση του εαυτού του βρίσκεται σε σύγκρουση με την υπερβολική υπερεπένδυση του άλλου. Ξέρετε, ο γιατρός, είναι λίγο σαν θεή εδώ πέρα, αυτό το γιατρέ μου, όταν σου λέει ο άλλος. Περιμένει από τον γιατρό του τα πάντα. Μια καλή μου φίλη διευθύνουσα μου έλεγε, για παράδειγμα, μια προϊσταμένη στον Ευαγγελισμό που, προσπαθώντας να σώσει, κάτι που και ο κύριος Πασπαράκης μίλησε πριν, κάτι σχετικό, προσπαθώντας να σώσει ένα νεαρό ασθενή που είχε πάθει ανακοπή, και να τον ανατάξει, έβαλε τόση αγωνία, τόση ένταση, τόσο θεώρησε ότι από αυτήν εξαρτιόταν η ζωή αυτού του νεαρού, και εκείνη τη στιγμή απάνω έπαθε έντρα. Θέλω να μου πείτε, σε ποιο άλλο από το Ευαγγέλιο, σε ποιο άλλο επάγγελμα θα μπορούσε να συμβεί κάτι τέτοιο. Λοιπόν, θα κάνω τώρα μια σύντομη ιστορική αναδρομή για να δούμε λίγο πιο συγκεκριμένα τι σημαίνει αυτό το σύνδρομο. Πρώτη φορά το βλέπουμε να εμφανίζεται στην επιστημονική ορολογία από τον Harold Brandley σε ένα άρθρο του το 1969. Να μιλάει για στρες στον χώρο της εργασίας και να το ονομάζει burn-out, αγγλοσαξονικός όρος, και πριν για την επαγγελματική εξουθένωση. Στη συνέχεια, ο ψυχαναλυτής και ψυχίατρος Herbert Freudenberger, για να το προφέρω σωστά το όνομά του, το 1974 στην Αμερική, δουλεύοντας με νέους εθελοντές και εξαρτημένους από ουσίες, νεαρούς, χρησιμοποιεί αυτόν τον όρο, σε ένα πολύ ενδιαφέρον άρθρο που, ακούστε τον τίτλο, ο τίτλος είναι πολύ εύγλωτος, ο τίτλος, πρώτη φορά χρησιμοποιείται αυτό το άρθρο, είναι Burnout, the high cost of high achievement, το υψηλό κόστος μιας υψηλής επίτευξης, ενός υψηλού επιτεύγματος. Κοιτάξτε, θέλω λίγο να ακούσετε λίγο τα λόγια του, να δείτε πόσο ωραία, δεν είναι η λέξη ωραία, αλλά πόσο παραστατικά περιγράφει αυτό το σύνδρομο. Λέει, διαπίστωσα ότι οι άνθρωποι κάποιες φορές μπορεί να γίνονται θύματα πυρκαγιάς και να καίγονται όπως τα έπιπλα, κάτω από την ένταση που γεννάει η πολυπλοκότητα της ζωής μας, οι εσωτερικές τους αντοχές μοιάζει να αναλώνονται, να καίγονται, σαν να τις καίνε οι φωτιές, οι φλόγες μιας φωτιάς, αφήνοντας ένα τεράστιο κενό στο μέσα τους, ακόμα κι αν το εξωτερικό περίβλημα μοιάζει να είναι λίγο πολύ άθλιο. Ας κρατήσουμε λίγο αυτό το κενό μέσα μας και αυτή την πυρκαγιά. Μια φλόγα, όπως έχουν πει μεταγενέστερα άλλοι ψυχολόγοι μετά από αυτόν, χορεύει, δίνει ζεστασιά, ενέργεια και φως, αλλά τελικά σβήνει όταν τελειώσει η πηγή ενέργειας και αφήνει πίσω μόνο στάχτη και θάνατο. Η ετυμολογία λοιπόν του burnout στην αγγλική γλώσσα καταγράφει σαν αναλώνομαι προοδευτικά από μέσα μέχρι το σημείο της απανθράκωσης. Να το πω ακόμη μια φορά. Οι επαγγελματίες υγείας που ασκούν επαγγέλματα προσφοράς ανήκουν στην ομάδα του κινδύνου για να νιώσουν αυτό το σύνδρομο. Έχει χαρακτηριστεί, έχει μια κυκλοφόρηση σχετικά πρόσφατα ένα βιβλίο στην Γαλλία, όπου χαρακτηρίζει αυτό το σύνδρομο σαν το κακό του πολιτισμού μας. Ένα καθρέφτη του πολιτισμού μας. Είναι η αρρώστια του πολύ. Πολλή δουλειά, πολλή κατανάλωση, πολλή εκμετάλλευση, αν το σκεφτούμε. Όλα πολύ. Όλα πολύ. Αυτό το... Στη φράση σκεφτόμουν, συνοψίζει πολλά για το στίγμα της εποχής που ζούμε. Το never enough. Τίποτα ποτέ δεν φτάνει.
Ζούμε σε έναν κόσμο που περιμένουμε από τον εαυτό μας, που όλοι περιμένουμε από εμάς τι, αν το σκεφτούμε. Να ξοδεύουμε χρήματα που δεν έχουμε για να αγοράζουμε πράγματα που δεν έχουμε ανάγκη, για να προκαλέσουμε το θαυμασμό σε ανθρώπους που δεν μας ενδιαφέρουν και δεν αγαπάμε. Αξίζει λοιπόν να συλλογιστούμε αυτό το πολύ που μας καταδυναστεύει. Ο μεγάλος Γερμανός αρχιτέκτονας, ο Mies van der Rohe, αρχιτέκτονας του μοντερνισμού, είχε πει «Less is more». Το λιγότερο είναι περισσότερο. Ο μεταμοντέρνος Αμερικανός μαθητής του, ο Ρόμπερτ Βεντούρη, του απάντησε «Less is a bore». Το λιγότερο είναι βαρετό. Μάλλον αυτό έχει επικρατήσει, αυτό το think big. Εκεί πέρα κάπου κολλάει και όλες αυτό το σύνδρομο που εξετάζουμε εδώ. Ωστόσο, εδώ θέλω να πω, υπερασπιζόμενη λίγο την άλλη ιδιότητα που είναι τα μυθιστορήματα, ότι ο πρώτος, ψάχνοντας τον όρο, ο πρώτος που χρησιμοποίησε πολύ πριν τους επιστήμονες τον όρο burnout, ήταν ένας συγγραφέας που όλοι θα έχετε ακούσει, ο πολύ γνωστός Graham Greene, το 1960, σε μία νουβέλα με τον ομώνυμο τίτλο, που νομίζω έχει μεταφραστεί και στα ελληνικά, το 1960 λοιπόν, η νουβέλα που την ονόμασε το σύνδρομο το burnout, μία περίπτωση burnout. Και εκεί λοιπόν έχει ενδιαφέρον να δούμε ότι πώς παρουσιάζει τον ήρωά του, τον Κέρι, ο οποίος είναι ένας διάσημος αρχιτέκτονα εκκλησιών, ο οποίος τα έχει όλα. Πολύ χρήμα, πολλή αναγνώριση, πολύ φόρτο εργασίας, πολλές γυναίκες, πολλές επιτυχίες γυναίκες. Και ξαφνικά αυτό το πολύ αδειάζει από αυτό το πολύ, πάβει να νιώθει οτιδήποτε, μπαίνει σε αυτή την πολύ χαρακτηριστική κατάσταση της ανιδονίας που χαρακτηρίζει, όταν θα σας μιλήσω αμέσως μετά για τα στάδια που διέρχεται ένα άτομο που βιώνει την εργασιακή εξάντληση. Υπάρχει ένα τελευταίο στάδιο, αν το βάλουμε σχηματικά, παρότι δεν πιστεύω απολύτως σε αυτή τη σχηματικότητα των σταδίων, ωστόσο υπάρχει ένα τελικό στάδιο, όπου το άτομο πάβει να νιώθει. Απαξιώνει τα πάντα γύρω του, υποτιμά τα πάντα γύρω του. Και βεβαίως υποτιμά το τελευταίο που θα έπρεπε να υποτιμήσει, τον ασθενή του. Αυτός λοιπόν ο αρχιτέκτονας, ο ήρωας του Graham Greene, υποτιμά τα πάντα σε σχέση με τη δουλειά του, πάβει να νιώθει οτιδήποτε και τι κάνει, πηγαίνει τον περιπλανόμενο, στα παρατάει όλα, εγκαταλείπει τα πάντα και φτάνει στο Κονγκό, σε ένα λεπροκομείο, σε μια απικία λεπρών, όπου εκεί, βοηθώντας και γιατρεύοντας τους λεπρούς, υποτίθεται αρχίζει μια αντίστροφη πορεία απομάκρυνσης από αυτήν την ανιδονία την οποία έπασχε πριν, και έχει ενδιαφέρον να δούμε τον παραλληλισμό που κάνει ο συγγραφέας. Έτσι χρησιμοποιεί το burnout. Κάνει ένα παραλληλισμό ανάμεσα στον αρχιτέκτονα αυτόν που ήταν καταφαγωμένος από την εργασία του, από ό,τι χαρακτήριζε τη ζωή του, και στους καταφαγωμένους από την αρρώστια λεπρούς, όπου η αρρώστια, το burnout είναι εκείνο το σημείο που η αρρώστια δεν έχει πια να κάνει τίποτα άλλο, έχει καταστρέψει, έχει φάει όλο το σώμα, έχει κάψει όλο το σώμα, είναι burned out. Τώρα, να γυρίσουμε στα επιστημονικά. Υπάρχει εδώ το όνομα μιας πολύ γνωστής ψυχολόγου, που όσοι ασχολούνται με αυτά τα θέματα σίγουρα θα την βρούνε βιογραφικά. Είναι η ψυχολόγος Κριστίνα Μάσλαρ. Πρέπει να σας πω ότι και εμείς εδώ στην Ελλάδα, θέλω εδώ να κάνω μια ειδική μνήμα σε δύο πολύ αγαπητούς και φίλους και συναδέλφους, που είναι η Δανάη Παπαδάτου, ο Φώτης ο Αναγνωστόπουλος, έχουν ασχοληθεί με αυτά τα θέματα και πολλοί άλλοι. Η Κριστίνα λοιπόν Μάσλα, Αμερικανίδα που θεωρείται γκουρού σε αυτό το θέμα, συνδέει το σύνδρομο αυτό με τρεις συνιστώσεις. Την συναισθηματική εξάντληση, που αναφέρεται στην αίσθηση μιας αποξένωσης, αρχίζει μια αποξένωση στις σχέσεις του εργαζόμενου με τους συναδέλφους αλλά και με τον εαυτό του. Υπάρχει μια απροσωποποίηση, για μένα αυτό είναι το πιο σημαντικό από όλα. Ο άλλος χάνει την ιδιότητα του προσώπου, του ανθρώπου, του αυτό, γίνεται αυτό. Απροσωποποίηση λοιπόν, και μια ελαττωμένη προσωπική επίτευξη, μια αίσθηση δηλαδή ότι δεν
δεν ωφελεί, δεν αξίζει, δεν έχει νόημα να προσπαθήσει. Ας παρακολουθήσουμε λίγο την πορεία μέσα από διάφορα στάδια που έχουν επισημανθεί. Υπάρχει λοιπόν στην αρχή το πρώτο στάδιο. Ελπίζω όσοι αναγνωρίσετε τον εαυτό σας να τον αναγνωρίσετε μόνο σε αυτό το πρώτο στάδιο. Είναι το στάδιο του ενθουσιασμού, του ιδεαλισμού. Ξεκινάς με τις καλύτερες δυνατές των προϋποθέσεων. Λες, θα πάω σε ένα επάγγελμα προσφορά, προσφέρω. Δεν θα με ενδιαφέρει αυτό. Θα βάλω σε δεύτερη μοίρα τον εαυτό μου. Και αρχίζει εκεί ένας αγώνας δρόμου. Η δουλειά αποτελεί προτεραιότητα στη ζωή μου. Η αυτοεκτίμησή μου αντλείται μέσα από τη δουλειά μου. Πρώτο στάδιο. Δεύτερο στάδιο. Αρχίζει σταδιακά η απομυθοποίηση. Είναι το στάδιο της αμφιβολίας και της αδράνειας. Συνειδητοποιείς ότι ενώ προσφέρεις πολλά, δεν καλύπτει τίποτα. Αρχίζει να μην καλύπτονται οι ανάγκες σου. Να υπάρχει ένα τεράστιο χάσμα ανάμεσα σε αυτό που προσφέρεις και σε αυτά που απολαμβάνεις. Και τα πράγματα δεν είναι καθόλου έτσι, όπως τα είχες φανταστεί. Βέβαια εδώ μπορούμε να σκεφτούμε πόσο καμιά φορά η εξειδανίκευση λάβει, είναι αυτό που έχουν ονομάσει η βία της εξειδανίκευσης. Αλλά την έχουμε ανάγκη όμως ταυτόχρονα. Φανταστείτε πώς θα ήταν η ζωή μας αν δεν είχαμε δυνατότητα να επενδύουμε, να φαντασιώνουμε, να ονειρευόμαστε, έστω και αν την πληρώσουμε. Εδώ όμως την πληρώνεις, φαίνεται, αν την πληρώσει πολύ άκρα. Τα πράγματα λοιπόν δεν είναι έτσι. Σε ένα τρίτο στάδιο, το τρίτο στάδιο της απογοήτευσης και ματέωσης, ο επαγγελματίας υγείας αισθάνεται άγχος και ματέωση στην εργασία του, εκεί αρχίζουν και τα σωματικά συμπτώματα. Και αυτά μοιάζουν πάρα πολύ με τις κατάθλιψεις, παρόλο δεν ταυτίζονται καθόλου αυτά τα δύο μαζί. Νιώθει μια συναισθηματική και σωματική εξάντληση και αρχίζει να αναρωτιέται αν αξίζει το κόπο. Και στο τέταρτο και τελικό στάδιο, πραγματικά είναι σαν να έχει δώσει απάντηση και να έχει πει, να έχει δώσει απάντηση στο ερώτημα και να έχει πει δεν αξίζει το κόπο. Και εκεί πλέον παραιτείται από όλοι, γίνεται πάρα πολύ κοινικός και όχι μόνο με τον άλλον, αλλά και με τον εαυτό του. Και εκεί πραγματικά είναι, ας πούμε, ένα είδος τέλους. Ιδού λοιπόν, όλα αυτά είναι θεωρητικά λίγο. Εδώ όμως θέλω τώρα, αφού την ευχαριστήσω που το μοιράστηκε μαζί μου, είναι μια εξαιρετική φίλη που είναι διευθύνουσα στον Ερυθρό Σταυρό και έχω τη χαρά να είναι εδώ σήμερα μαζί μας, τη Μαρία Μαρία, που μου μετέφερε, τη ρώτησα, λέω, πες μου με λίγα λόγια, που είναι χρόνια εκεί πέρα. Πώς νιώθει ένας εργαζόμενος? Γιατί ξέρετε, όπως σας έλεγα και πριν, καλή θεωρία, αλλά για να δούμε από τα μέσα. Και με την άδειά της, παρότι θέλει να κρατήσει την ανωνυμία της, εγώ πιστεύω ότι οι ανωνυμίες σε τέτοιες περιπτώσεις, γιατί να κρατιώνω? Μου είπε, βρέθηκα να έχω επιλέξει ή να έχω εγκλωβιστεί σε ένα επάγγελμα υψηλών απαιτήσεων και ακόμα υψηλότερων εντάσεων. Ένα επάγγελμα που η ίδια η εργασιακή του υπόσταση εμπλέκεται με τον ορισμό του λειτουργήματος. Δεν δικαιούμαι να κουραστώ, να σταματήσω να προσφέρω, να παραπονεθώ, να διακόψω, να παραιτηθώ. Όταν οι άλλοι γιορτάζουν, εγώ εφημερεύω. Όταν οι οικογενειάρχες κοιμούνται στα σπίτια τους, εγώ ξαγρυπνώ. Η συνεχής έλλειψη προσωπικού κάνει τις βάρδιες φρικτές, απάνθρωπες. Αλλά εγώ είμαι εκεί, μόνος, σε έναν όροφο, ανάμεσα σε 40 ασθενείς, μόνος στα εξωτερικά ιατρεία, εφημερίας, ανάμεσα σε 200 ασθενείς που ζητούν από μένα σε ένα 8ωρο να τους βάλω διάγνωση και θεραπεία και εγώ πρέπει να αντέξω. Αλλά κουράζομαι και δεν είμαι ήρωας. Ξέρετε αυτό το δεν είμαι ήρωας. Γιατί όταν περιμένουμε από τον εαυτό μας να είναι ήρωας, αυτή η δήλωση δεν είμαι ήρωας, κρατήστε το στο μυαλό σας για αυτό που πω μετά. Κουράζομαι, δεν είμαι ήρωας. Θέλω να αμείβομαι για την εργασία μου, το αυτονόητο. Αλλά ζούμε σε μια εποχή που το αυτονόητο πάσχει. Είναι ο μεγάλος χαμένος το αυτονόητο. Θέλω να αμείβομαι για την εργασία μου, να παίρνω κανονικά τα ρεπό μου. Γιατί δικαιούσε ρεπό? Ναι, δικαιούται ρεπό. Να μπορώ να προγραμματίζω διακοπές με την οικογένειά μου.
ακόμα και αυτό το φοβερό πράγμα. Να μπορείς να προγραμματίσεις διακοπές με την οικογένειά σου. Θέλω να ξέρω αν εκτίθεμαι σε παράγοντες κινδύνου κατά την εργασία μου. Αν κινδυνεύω από τη διάλυση χημειοθεραπευτικών φαρμάκων. Αν η νυχτερινή βάρδια συνδέεται με τον καρκίνο του μαστού, θέλω κάποιους και εμένα να με φροντίσει. Και λέει εδώ ένα ερώτημα που νομίζω συνοψίζει πολύ ωραία. Who cares for the caregiver? Ποιος θα φροντίσει τον φροντιστή? Ποιος νοιάζεται? Ποιος φροντίζει τον φροντιστή? Κουράστηκα να βλέπω πόνο, μόνο πόνο, αρρώστια, θλίψη πολύ. Εδώ που παρακάτω είναι λίγο πολύ σκοτεινό για Σάββατο πρωί. Ξεκίνησα με μια προσδοκία. Να μειωθεί ο πόνος, να λιγοστέψει η αγωνία στα μάτια των ασθενών, να δώσω εξατομικευμένη και προσωπική φροντίδα. Σήμερα πρέπει να παρέχω την περισσότερη φροντίδα για το μεγαλύτερο αριθμό, να έχω υψηλές επιστημονικές γνώσεις, μα να μην μου περισσεύει χρόνο να χαρίσω ένα χαμόγελο ή να κρατήσω το χέρι του ασθενή που μόλις του ανακοινώσαμε μια δύσκολη διάγνωση. Τι σχέση έχω με τον γεμάτο όνειρα νεαρό φοιτητή των επιστημών υγείας? Δεν ξέρω, δεν το προλαβαίνω να σκεφτώ. Σύντομα θα αναγκαστώ να φύγω μετανάστη για το Cambridge στην Αγγλία ή για κάποιο νοσοκομείο επαρχιακής πόλης της Γερμανίας για να διεκδικήσω αμοιβές ανάλογες των πτυχίων μου, αφήνοντας το Εθνικό Σύστημα Υγείας να ψάχνει τις μορφές νέων συμβάσεων απασχόλησης υγειονομικών. Δεν πρόκειται να το κάνει και παρόλα αυτά που λέει, εγώ σας διαβεβαιώ ότι είναι στο πρώτο στάδιο του ενθουσιασμού ακόμα και του ιδεαλισμού. Όμως, δεν βάζει όλα αυτά που λέει και που νιώθει πραγματικά να εκπροσωπούν βιωματικά αυτό το σύνδρομο. Τώρα, υπάρχουν πολλά στοιχεία που λένε πόσο